για νοημοσύνη. Ένα παιδί, βλογκάκι. Πάω για παρκούρ σήμερα. Θα σας πάρω μαζί μου. So seductive. I take you to the candy shop. Ναι, και θα σας πάρω μαζί μου να δείτε που κάνω παρκούρ. Θα μάθω και σε ένα παιδί παρκούρ. Μαλάκα Κώστα, μη χτυπήσεις ρε φίλε. Α, να σας κάνω και shout out για το κανάλι του Κώστα Σκάβου. Το έχω ξαναπεί αλλά είχα ξεχάσει να τον βάλω στο description, θα τον βάλω. Αυτά. Θα σας ξαναρχίσω όταν φτάσουμε. Γεια Γιάννη. Λοιπόν, άστα. Φτάσαμε στο σχολείο, βρήκαμε και τον Χρήστο. Γεια. Γεια Γιώργο. Με την άξονα θα βάζουμε. Όχι ρε, για άλλο. Έχουμε παρκούρ, μοντάζ. Κάπου να έχεις μια ερώτηση από κοινό. Από εδώ θα είναι ο καμεραμάν μας. Θα κάνει και ο Χρήστος παρκούρ. Όχι, ο Κώστας θα κάνει. Και ο Χρήστος. Και ο Χρήστος δεν θα κάνει. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Yeah, I keep it 100.